Είμαι ο Νίκος και σήμερα θα παίξουμε το No More Room in Hell. Είναι δωρεάν παιχνίδι από το Steam. Έχει σχέση με zombie και είναι και survivor. Πρέπει να βρίσκεις πράγματα και Break, break. This is a USNG emergency broadcast to anyone in the area. There are red Ecker zones near your position. Hold and secure, and we will reinforce you until the area has been cleared. Once clear, survivors will be extracted. Out. Πόσες φορές έχει? I got a full magazine. 10, τι να τις κάνω. Δεν υπάρχει ναι. Πάρε τα shotgun. Let's kill some zombies. Πάνω αριστερά λέει πόσα ζόμπι μένουν. 18. Come on little bitch. Oops. Κατά λάθος. I got 7 rounds left. Δεν το θέλω. Κάπου εδώ πέρα πρέπει να έχεις σφαίρες λογικά για δελτάκια. Είχε εδώ. Τώρα έχει σφαίρες γι' αυτό. Fuck was that? Fuck. Έλα, τι είναι αυτό στο θάρρο. Παταλήσω όλος. Λοιπόν. Τώρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να σκοτώσουμε αυτά τα λίγα zombie μέχρι να πάμε wave 6. Πόσες έχω ακόμα? I'm out. 0. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε εκεί πέρα που βρήκαμε. They're coming to get you, Barbara. Τι όπλο είναι αυτό για να... I got a full magazine. Αυτό σοβαρά και το θεωρούν και καλό και μου δώσει και 27 σφαίρες γι' αυτό. Λοιπόν. Τι? Το φω... Λοιπόν. Εδώ μέσα στο σπίτι. Oh. Fuck. Λοιπόν, σας γνωρίσετε τον Μπάμπι. Ο Μπάμπης είναι 70-80 χρονών και δεν ήθελε να... ξέρω εγώ... δεν ήθελα να σκοτώσω μέχρι που ήρθε ο Μπάμπης 2 και με το shotgun. I got 3 magazines left. Κατάληξε στο να πεθάνει. Γιατί I got 2 magazines remaining. ο Νίκος που ήταν πάρα πολύ δυνατός τον σκότωσε. I got 1 magazine left. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Σφαίρες για 9, για ένα πιστόλι. Πρέπει να βρούμε ένα πιστόλι. Έχει ωραία γραφικά, τι έχω δηλαδή. Έχει και πολλά μαλλιά αυτός ο τύπος. Είμαι σίγουρος πως έχει μαλλιά. Απλά δεν το βλέπετε εσείς. Λοιπόν, άρα άλλα σφαίρες μια μία. Για να δούμε τι παίρνει αυτό. I got a full magazine. Άσπρα. Δεν έχω. Τι κρίμα. Τι κρίμα. Λοιπόν, οκ. I got a full magazine. Ήταν άσπρες. Ιατρικά πράγματα, ναι, όλα δικά μου. Και ένα τέτοιο. Ναι. Και τώρα ψάχνω ένα πιστόλι, ρε φίλε. Έχει κάνει ένα πιστόλι? Ναι, εδώ θα πάω να πουλάξω τα πολλά που έχουν απομείνει. Fuck them right κάπου. Λοιπόν, άρα αυτό το όπλο. Και έχω και αυτό το...
Ναι. Γεια σας. Ναι. Άρα με αυτό που πάτησα πριν. Οκ. Fuck. Τι, δεν πέθανε. Βαμμένο. Fucking bitch. Ξέρω, τρώνε μια σφαίρα στο κεφάλι, αλλά δεν πεθαίνουν. Τρώνε άλλη μία μετά. Να αυτός φάει 3, το πιστεύω δηλαδή. I got 1 mag remaining. Πεθαίνουν σχεδόν 20 σφαίρες. Out of magazine. Βόλια, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Απλά δεν το πιστεύω. Inbound to safe zones, contact momentary. Out. Waves, wait. Ναι. Γεια σου κοπέλες. Burning fucking hell. Πόπο. Άντε γεια. Ελπίζω να απολαύσετε. Fuck. Ωραία μάτια. No. Αυτό ήταν. Παιδιά, θέλετε τώρα. Πέτυχε στο πρόσωπο και το πώς έγινε. Fuck. Έλα ρε, έλα. Ούψ. Έλα φίλε, έλα, τι περιμένεις. Έλα, έλα. Ω, κατά λάθος. Ελάτε ρε. Ω, ποιος τον έριξε κάτω. Ρε παιδιά, ηρεμήστε λίγο, μην γίνεις τόσο βίαιοι. Μόνο λίγα ζόμπι είναι. Ναι. Μόνο λίγα. Άκακα. Άβια. Τα οποία δεν μας κάνουν πολλά. Εντάξει, σιγά. Πειράζει, για πάνω απ' όλα. Πρόκειται. Τι κάνεις ρε. Να μην τα φιάζεις ρε. Attention survivors, regain control of Zone A. You got Zeeks on your doorstep. Over. Oh, double kill. Έλα, το έχουμε. Πάμε, επόμενος. Επόμενος, ελάτε. Πάμε. Πά. Πώς και δεν πεθαίνεις εσύ. Bitch. Fucking bitch. Εξαφανίστηκε. Πάμε. Άντε γεια. Άντε γεια. Νομίζω έχω κάτι να σου δώσω. Ευχαριστώ που φεύγει. Fuck. Πώς δεν πεθαίνεις εσύ. Α, what the fuck. Δεν φάνε. Μόνο κάτω, παιδιά. Αυτό είναι το παιχνίδι. Αν σας άρεσε, να το σχολιάσετε κάτω στα σχόλια. Quick break. This is Hurricane 88 inbound with FEMA supply drop. Backgrid 2940. Get on strong. Είναι το οποίο βρίσκεις κάτω. Και πρέπει να πιστεύεις όμως. Τέλος πάντων, αν σας άρεσε αυτό το γράψτε κάτω στα σχόλια.